Που λέμε στη... Η ελληνική γλώσσα είναι ένα ζωντανό οργανισμό. Λέμε θα καταπιώ το καζανάκι. Εμείς στο σπίτι μου το λέγαμε. Πού το λέτε το θα φάω τον Νιαγκάρα, το λέγαμε. Επειδή δεν το λέγατε εσείς. Στο καλό. Εξελίσσεται, έλεγα. Τέτοιος είναι, κυρίες και Η κύριοι. ελληνική γλώσσα και μεταμορφώνεται σιγά σιγά. Οπότε, κυρίες και κύριοι, πλέον όταν σας φτάνουν, όταν δεν μπορείτε άλλο, όταν είστε σε φάση γιατί έτσι και βγαίνουν καυτοί από τα αυτιά σας, αυτή είναι η αντίδραση. Θα τρελαθώ, θα πηδηχτώ από το παράθυρο. Θα πηδηχτούμε από το παράθυρο, κυρίες και κύριοι, όλοι μαζί και έχουμε και την αντίστοιχη φωτογραφία, νομίζω. Ναι, βεβαίως έχουμε μια φωτογραφία. Ο Γιάννης ο Σερβετάς θα τη βρει στα επόμενα 20 λεπτά. Δώστε του λίγο χρόνο. Ποια είναι η φωτογραφία? Δεν κατάλαβα ποια θα πηδηχτούμε από το παράθυρο. Ποια ακριβώς εννοείται, κύριε Κανάκη, γιατί το θα πηδηχτούμε από το παράθυρο δεν μου φαίνεται ότι κάτι. Μάλιστα, δεν έχουμε την αντίστοιχη φωτογραφία. Αλλά άμα θέλετε μπορώ να πάω σε εκείνο το παράθυρο το μπλε και να πηδηχτώ εγώ. Βεβαίως, κυρίες και κύριοι. Και πάμε στον παπά, κυρίες και κύριοι. Αυτό ήταν το μπλε παράθυρο από το οποίο θα. Εδώ. Και. Don't do it, Γιώργος. Don't do it, Γιώργος. Don't do it, Γιώργος.